Σας καλωσορίζουμε στη χριστουγεννιάτικη γιορτή μας. Το πρόγραμμά μας θα ανοίξει με τη Φέη Τσόβολος και τον Λούι Ντίτρικ, ο οποίος θα μας πούν στα ελληνικά και αγγλικά λίγα λόγια για τα Χριστούγεννα. Στις 25 Δεκεμβρίου γιορτάζουμε τα Χριστούγεννα, τη γέννηση του Ιησού. Είναι μια μέρα πολύ σπουδαία για όλη την ανθρωπότητα. Μια μέρα αγάπης και αδελφοσύνης. Ο καθένας μας αισθάνεται την ανάγκη να προσφέρει κάτι, έστω και ένα χαμόγελο, ένα καλό λόγο. Αλλά αυτό πρέπει να γίνεται με όλους. Είναι εύκολο να είμαστε καλοί με αυτούς που μας αγαπάνε. Λίγο πιο δύσκολο είναι να είμαστε καλοί σε αυτούς που δεν είναι καλοί μαζί μας. Ας το σκεφτούμε λοιπόν όλοι, γιατί ξεκινώντας από τα μικρά πράγματα μπορούμε να φτάσουμε μακριά. Είναι μια νύχτα ξεχωριστή, η νύχτα των Χριστουγέννων. Μια νύχτα που ένα βρέφος προκάλει συγκίνηση σε όλο τον κόσμο. December 25th, we celebrate Christmas, the birth of Jesus Christ. It is a very important day for humanity. It's a day of brotherhood and love. We all feel the need to give something, even if it's just a smile or a nice word. But these actions should occur every day. We find it easier to be kind to the people who love us, but we find difficulty in showing our kindness to those who aren't so nice to us. This is the time for all of us to think. Starting from the little things, we can go very far. It is the little things that help us grow. An act of kindness can go a long way, so let's start today. Christmas Day is a very special day. It is the day that a baby enters the world and changes it forever. Γιορτή χαρά στη σημερινή μέρα. Ένας σωτήρας γεννιέται. Φέρνει στον κόσμο το φως, τη χαρά, την αλήθεια, την ελπίδα και το θάρρος. Ας αφήσουμε τη φαντασία μας να τρέξει εκεί στα άγια εκείνα μέρη της Βιθλεέμ. Βρισκόμαστε στην Παλαιστίνη, μια επαρχία της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Στη Ρώμη, αυτοκράτορας είναι ο Οκταβιανός Αύγουστος, ο οποίος βγάζει μια διαταγή. Θέλει να γίνει απογραφή όλων των υπηκόων της Αυτοκρατορίας. Όλοι οι κάτοικοι πρέπει να πάνε στο μέρος που γεννήθηκαν και εκεί να απογραφούν. Όσοι παρακούσουν θα ρεμορούνται με βαριές ποινές. Η είδηση της απογραφής απλώθηκε αμέσως σε όλη την Παλαιστίνη. Από όλα τα μέρη της πόλης και τα χωριά ξεκίνησαν οι άνθρωποι να πάνε εκεί που γεννήθηκαν και να γραφτούν στους καταλόγους σύμφωνα με τη διατογή του αυτοκράτορα. Στη Ναζαρέτ ζούσε ο Ιωσήφ, ένας ξυλουργός με την αραβωνιαστικιά του Μαρία. 9 μήνες πριν, ο Αρχάγγελος Γαβριήλ παρουσιάστηκε στη Μαρία και της είπε: Χαίρε Μαρία, μη φοβάσαι. Ο Θεός με στείλε να σου πω πώς θα φέρεις στον κόσμο ένα γιο που θα τον ονομάσεις Ιησούς. Θα γίνει μεγάλος και βασίλειο του δεν θα έχει τέλος. Έτσι ο Ιωσήφ με τη Μαρία έπρεπε από την πόλη της Ναζαρέτ να πάνε στη Βιθλεέμ για να κάνουν το καθήκον τους. Η μέρα του τοκετού πλησίαζε και αυτό έκανε το ταξίδι ακόμα πιο μακρύ και κοπιαστικό για τη Μαρία. Όταν ο Ιωσήφ και η Μαρία έφτασαν στη Βιθλεέμ, πίστεψαν ότι θα μπορούσαν να αναπαυθούν σε κάποιο πανδοχείο. Αλλά η πόλη εκείνη τη νύχτα ήταν γεμάτη από ξένους, σοφούς και αστρολόγους που περίμεναν να δουν ένα κομίτι. Έτσι όλα τα πανδοχεία ήταν γεμάτα. Μήπως έρχεται ένα δωμάτιο να περάσουμε τη νύχτα? Όχι κύριε, δεν έχω κανένα δωμάτιο, όλα είναι γεμάτα. Πήγε σε παρακαλώ, γιατί ξυπνάς τους πελάτες του. Μήπως έρχεται ένα βίρος να περάσουμε τη νύχτα? Εδώ πιο πέρα είναι ένας στάχος. Είναι ζεστός γιατί είμαστε με ζώα. Θα σας πάω εκεί αμέσως. Τα ζώα και τα
χείρα θα σας φυλακίσουν σε στους ολίτιμους. Ευχαριστώ πολύ. Η Μαρία και ο Ιωσήφ ακολούθησαν τον Ζητιάνο και αυτός τους πήγε στο στάβλο. Ο Ιωσήφ έβαλε τη Μαρία να πλαγιάσει στα άχυρα, μέσα σε αυτόν τον ταπεινό στάβλο, εκείνη την κρύα και εξάστερη νύχτα, γεννήθηκε ο Υιός του Θεού. Όλα τα ζώα της φάρνης είχαν ξυπνήσει σαν να καταλάβαιναν ότι κάποιο θαύμα είχε γίνει. Και αλήθεια, κάποιο θαύμα είχε γίνει. Εκείνη τη βραδιά είχε γεννηθεί ο Χριστός, ο Υιός του Θεού. Άγια νύχτα σε προσμένουν με χαρά οι χριστιανοί και με πίστη ανυμνούμε το Θεό δοξολογούμε με ένα στόμα μια φωνή, ναι με μια φωνή. Στα χωράφια που ήταν κοντά στη φάρνη, βοσκοί έβοσκαν τα πρόβατά τους. Άγγελος Κυρίου παρουσιάστηκε σε αυτούς και τους ανήγγειλε το χαρμόσυνο γεγονός στη γέννηση του Χριστού. Οι βοσκοί, χωρίς να χάσουν καιρό, πήγαν στη Βιθλεέμ, βρήκαν τη Μαρία, τον Ιωσήφ και τον βρέφος, γονάτισαν μπροστά τους και τους προσέφεραν τα φτωχικά τους δώρα. 3 μάγοι από την Ανατολή είδαν ένα λαμπερό αστέρι να λάβει πάνω από τη Βιθλεέμ. Άγγελος Κυρίου παρουσιάστηκε στους 3 μάγους και τους είπε: Ο Θεός τόσο πολύ αγάπησε τον κόσμο, ώστε αποφάσισε να στείλει το μονογενή του Υιό να του σώσει από τις αμαρτίες. Ακολουθήστε το λαμπερό αστέρι, που θα σταθεί πάνω από το μέρος που γεννήθηκε του Υιού του Θεού. Αυτό θα είναι για εσάς το σημάδι. Κατάλαβαν ότι είχε γεννηθεί ο σωτήρας του κόσμου που τον περίμεναν πολλούς αιώνες. Ξεκίνησαν πάνω στις καμήλες τους για να έρθουν στη Βιθλεέμ και να προσκυνήσουν τον νεογέννητο βασιλιά του κόσμου. Σε προσκύνω βασιλέα του κόσμου. Εξούτε από μένα σωτήρας του κόσμου, λαμβάνει αρωματικό σύμβολο αρωμάτος της Θείας Σωτήρης. Με δάκρυα συγκίνησης στα μάτια μου, σε προσκυνώ σωτήρα του κόσμου, μικρέ μου βασιλιά για του Θεού. Δέξου και από μένα το δώρο της αγάπης μου και της λατρείας μου, που είναι λίγη Σμύρνα για να σκορπίζει γύρω σου την αγωνία. Ο Θεός να σας έχει πάντα καλά. Οι μέρες των Χριστουγέννων είναι οι μέρες αλληλεγγύης, αλληλοβοήθειας και συνεργασίας. Ας εκφράσουμε όλοι έμπλακτα την ευαισθησία και την ψυχική μας ευγένεια σε αυτούς που την έχουν ανάγκη. Μέσα από μια τέτοια προσέγγιση θα αισθανθούμε το πνεύμα των Χριστουγέννων να συγκλονίζει την ύπαρξή μας και να μας ενδυναμώνει πραγματικά. Είναι πολύ σημαντικό επίσης για τα παιδιά να αισθανθούν τη συγκίνηση που αναδύεται από την εορταστική ατμόσφαιρα των ημερών και να συνειδητοποιήσουν ότι η εορτή των Χριστουγέννων με όλες τις προετοιμασίες δεν πρέπει να μένει στην επιφάνεια και στο καταναλωτικό πνεύμα, αλλά να είναι μια βαθύτερη αίσθηση αγάπης, ειρήνης και επικοινωνίας μεταξύ των ανθρώπων. Το μεγαλύτερο μάθημα που προσφέρει η γέννηση του Χριστού είναι μια στάση ζωής πλήρους ταπεινοφροσύνης, στοιχείο κυρίαρχο στην Ορθοδοξία. Πολλές ευχές σε όλους να νιώσετε τη χαρά των Χριστουγέννων που είναι η ελπίδα, το νόημα των Χριστουγέννων που είναι η ειρήνη και η καρδιά των Χριστουγέννων που είναι η αγάπη. Και τώρα θα σας τραγουδήσουμε τα κάλαντα, όλοι μαζί. Τρίγωνα κάλαντα σκορπίσαν παντού, κάθε σπίτι μια φωλιά του μικρού Χριστού. Τρίγωνα κάλαντα μες στη γειτονιά, ήρθαν τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Έλατο, μ' αρέσεις πως μ' αρέσεις. Έλατο, μ' αρέσεις πως μ' αρέσεις. Τι ωραία την πρωτοχρονιά, μας φέρνεις δώρα στα κλαδιά. Έλατο, μ' αρέσεις πως μ' αρέσεις.
Καλή τη μέρα ανάγοντες, αν είναι ορισμός, ας ήρθω τη Θεία Γέννηση. Να πω στα αρχοντικός σας, Χριστός γεννάται σήμερον. Εν Βιθλεέμ την πόλη, ουρανοί αγάλλονται. Χέρι φύσης όλη, αν λέω τίκτεται. Εν φάτνη των αλόγων, ο βασιλεύς των ουρανών, και ποιητήσων όλων, και του χρόνου. Το μικρό Γαβρίλ. Ο μικρός Γαβρίλ θέλει να ευχηθεί κάτι σε όλους. Καλά Χριστούγεννα.